Καλησπέρα φιλαράκια μου, άλλο ένα στοιχηματικό παύλα ποδοσφαιρικό βίντεο από το κανάλι μας. Να θυμίσω ότι την Πέμπτη στο Europa League χτυπήσαμε δοκάρι με το άσοχη του Παναθηναϊκού, ο οποίος θεωρώ κακός ιτήθηκε. Θα μπορούσε, αν ήταν λίγο πιο τυχερός, έστω την ισοπαλία, να μην πω την νίκη, έστω την ισοπαλία θα μπορούσε να την πάρει. Τώρα, για τα παιχνίδια του Σαββάτου δεν έχουμε κάποια πρόβλεψη, γι' αυτό και δεν είχαμε κάποια πρόβλεψη, γι' αυτό ανεβαίνει και το βίντεο Σάββατο βράδυ. Θα δώσουμε ένα παιχνίδι της Κυριακής και τα δύο της Δευτέρας. Πριν ξεκινήσουμε την ανάλυση των αναμετρήσεων, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας, ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις και σίγουρα κάντε ένα like στο βίντεο, το οποίο μας βοηθάει περισσότερος κόσμος να βλέπει το συγκεκριμένο βίντεο και γενικά να μπαίνει στο κανάλι μας. Τώρα, πρώτο παιχνίδι είναι το Παναθηναϊκός Πανσεραϊκός. Ο Παναθηναϊκός, αυτό που έχει διαφοροποιήσει σε σχέση με την περσινή χρονιά, είναι η καλή επιθετική του λειτουργία. Έχει πετύχει 24 γκολ, έχει δεχτεί 5, έχει πολύ καλή άμυνα. Ο Πανσεραϊκός είναι μια ομάδα η οποία είναι σχετικά καλή, μπορούμε να πούμε. 11 γκολ επίθεση, 11 γκολ άμυνα. Θα επιλέξουμε εδώ τον Άσο σε συνδυασμό με over 2,5 γκολ. Να θυμίσουμε ότι η πρωτοβάθμη απόφαση όσον αφορά το ντέρμπι έχει βγει. Έχει πάρει το παιχνίδι Παναθηναϊκός ως 0-3 και έχει αφαιρεθεί ένας βαθμός από τον Ολυμπιακό. Δεν θα πω αν είναι δίκαιη ή άδικη απόφαση. Εγώ το μόνο που θέλω είναι να μην πετάνε πράγματα μέσα στον αγωνιστικό χώρο, είτε του Ολυμπιακού, είτε του Παναθηναϊκού, είτε του ΠΑΟΚ, οποιαδήποτε ομάδας. Να τιμωρηθεί, να αλλάξουν τα πράγματα, να τιμωρείται αυτός που το πετάει για να αναγκαστεί σιγά σιγά να κοπεί αυτό το φαινόμενο. Τώρα ας επιστρέψουμε στις προβλέψεις, συγγνώμη κιόλας. Παναθηναϊκός Πανσεραϊκός, άσο με over 2,5. Σκεφτόμουν το άσο over 1,5 για το 2-0 και μόνο, αλλά το 1,35 που έδινε δεν μου κάνει. Οπότε επιλέγουμε αυτό. Το δεύτερο παιχνίδι είναι το ΑΕΚ ΠΑΟΚ, το ντέρμπι των δικεφάλων, τη Δευτέρα. Εδώ θα επιλέξουμε το goal σε απόδοση 1,95. Πληρώνει πολύ, το ξέρω. Γιατί πληρώνει πολύ? Θεωρώ ότι πληρώνει πολύ γιατί οι περισσότεροι το βλέπουν χ με 0-0. Εγώ το βλέπω χ με 1-1. Γιατί και οι δύο ομάδες είναι πολύ καλές στο επιθετικό κομμάτι. Φαβορί λόγω έδρας είναι η ΑΕΚ, λόγω έδρας μόνο, γιατί κατά τη γνώμη μου. Αλλά ο ΠΑΟΚ είναι μια ομάδα η οποία και σκοράρει και δεν δέχεται γκολ. Είναι πολύ δυνατή ομάδα και πιέζει μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Γι' αυτό πήρε και το παιχνίδι με την Αμπερντίν. Η ΑΕΚ είναι στην πρώτη τετράδα, δικαίως μέχρι στιγμής στην τέταρτη. Είναι η μόνη ομάδα που έχει δεχτεί 8 γκολ. Οι άλλες 3 που είναι από πάνω τους έχουν δεχτεί και οι 3 από 5 γκολ. Κάτι που σημαίνει ότι υπάρχει ένα προβληματάκι στην άμυνα. Το τρίτο και τελευταίο παιχνίδι είναι το Όφι Ολυμπιακός. Εδώ θα επιλέξουμε το διπλό σε απόδοση 1,47. Φέτος ο Όφι είναι πολύ καλή ομάδα. Σκοράρει, δέχεται δύσκολα γκολ, αλλά ο Ολυμπιακός από τη μέση και μπροστά είναι ομάδα, δεν θέλω να πω φοβερή, είναι πάρα πολύ δυνατός, καμία σχέση με την περσινή χρονιά. Ο Φορτούνης είναι σε εξαιρετική κατάσταση, ελπίζω να παίξει το παιχνίδι γιατί βγήκε τραυματίας στο παιχνίδι με τη West Ham. Σκοράρει πολύ εύκολα και αν φτιάξει και λίγο το αμυντικό κομμάτι, κάτι που έδειξε ότι μπορεί να το πετύχει με τον Πορόζο, το center back που δεν είχε παίξει ακόμα, θεωρώ ότι το διπλό έστω και δύσκολα 0-1, που δεν νομίζω να πάει δύσκολα, γιατί σας ξαναλέω ο Ολυμπιακός σκοράρει πάρα πολύ και φαίνεται αυτό και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Σκοράρει και νομίζω ότι μόνο προς τα πάνω μπορεί να πάει. Βλέπουμε. Οπότε αυτές ήταν οι αναλύσεις. Θα ξαναπούμε μια τριάδα για όσους θέλουν να την τιμήσουν. Παναθηναϊκός Πανσεραϊκός, άσο και over 2,5, 1,62. ΑΕΚ ΠΑΟΚ goal 1,95. Όφι Ολυμπιακός διπλό στο 1,47. Η τριάδα πληρώνει 4,64. Ελπίζω να επιβεβαιωθεί. Καλή επιτυχία σε όλους, πολλά κέρδη. Κάνω τα πάντα κάθε φορά, είτε Telegram είτε Facebook είτε οπουδήποτε. Σας ευχαριστώ που με στηρίζετε. Όσοι είχατε την υπομονή
και είδατε όλο το βίντεο, πατήστε like. Ευχαριστώ.